Στα γενέθλια της κόρης μου της φέρανε δώρο το συγκεκριμένο βιβλίο. Μικρά ενίγματα κρυμμένα παντού, από τις εκδόσεις Πατάκη. Αγκάθα Κρίσπι, Detective. Είχαμε ενθουσιαστεί, και εγώ μαζί της. Πρωταγωνίστρια του βιβλίου είναι η Αγκάθα Κρίσπι. Το βιβλίο είναι πανέξυπνα γραμμένο και σχεδιασμένο. Σου δίνει 8 υποθέσεις, μυστήρια γεμάτες, με διάφορους υπόπτους και λίγα στοιχεία. Και εσύ καλείσαι κάθε φορά να συγκεντρώσεις τα στοιχεία και να λύσεις το μυστήριο. Πήραμε και το τρίτο βιβλίο. Μας λείπει το δεύτερο, θα το πάρουμε και αυτό σύντομα. Κλοπές, εξαφανίσεις, απαγωγές, περίεργα πράγματα συμβαίνουν στη Γατούπολη. Ευτυχώς έφτασε η Αγκάθα Κρίσπι και θα λύσει όλα τα μυστήρια. Κατάλληλο για ηλικίες άνω των 8 ετών. Μπορείτε να καθίσετε μαζί με τα παιδιά σας και να λύσετε όλα τα μυστήρια. Η κόρη μου, όταν τα πήραμε ήταν 8 ετών. Το πήραμε το δεύτερο, το πρώτο που σας είπα μας το φέρανε δώρο. Ενθουσιάστηκε, δεν κρατιότανε να προχωρήσουμε στο επόμενο μυστήριο και παρέα να το λύσουμε. Υπέροχη εικονογράφηση, εξαιρετικά γραμμένο, δίνει τόσα στοιχεία όσα χρειάζονται.